διαταγή ότι όλοι οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης 18 χρονών ως 45 χρονών πρέπει να παρασυρθούν στη Πλατεία Ελευθερίας που υπάρχει ως τώρα στη Θεσσαλονίκη και για να γραφούν. Εγώ δεν ήμουν 18 χρονών, δεν πήγα. Ήταν μια μέρα Σάββατο. Ιούλιος είναι στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη όπως εδώ, πολύ ζέστη. Έπειτα από 2-3 ώρες άρχισαμε να ακούμε, που δεν ήταν στην πλατεία, ότι οι Γερμανοί κακομεταχειρίζονται τους Εβραίους, δεν τους αφήνουν να πάνε να πιούν νερό, τους ρίχνουν τα καπέλα και τους δέρνουν και τους κάνουν ασκήσεις γυμναστικής. Τότε εγώ είπα, το θυμάμαι τώρα, είπα σήμερα άλλαξε τίποτα. Αλλά εκείνη η μέρα έκανα την εγγραφή όλων αυτών που παρουσιάστηκαν και νομίζω και την άλλη μέρα επίσης, γιατί δεν έφτασα, και έπειτα από 2-3 εβδομάδες τους κάλεσαν για καταναγκαστικά έργα. Σε όλα τα μέρη της Ελλάδας ήταν φίρμες γερμανικές, τους έβαλαν να δουλεύουν σε αυτές και όλα. Οι οικογένειες που πήραν τον άντρα και τα παιδιά ήταν σε πολύ κακή κατάσταση και σιγά σιγά ακούσαμε ότι δεν τους δίνουν καλό φαγητό και δεν έχουν που να κοιμάνε, είναι στις τέντες, σε όλα αυτά. Και ο χειμώνας έπειτα από 2-3 μήνες ήταν κοντά και τότε οι οικογένειες διευθύνθηκαν στην κοινότητα και είπαν να κάνετε τίποτα να γυρίσουν στα σπίτια. Η κοινότητα μπήκε σε διαπραγμάτευση με τους Γερμανούς και ούτε οι Γερμανοί είπαν ότι θέλουν 3 δισεκατομμύρια δραχμών για να τους αφήσουν τους Εβραίους. Η κοινότητα διευθύνθηκε σε όλους την Εβραϊκή, τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης. Ο καθένας μας έδωσε χρήματα, ό,τι μπορούσε, αλλά η κοινότητα δεν μπόρεσε να μαζέψει αυτά τα 3 εκατομμύρια. Και τότε ήταν νέες διαπραγματεύσεις και τότε οι Γερμανοί είπαν ότι ήταν έτοιμοι να πάρουν 1 δισεκατομμύριο, 2 δισεκατομμύρια, αλλά να τους δώσουν όλο την έκταση του νεκροταφείου των Εβραίων. Τώρα, λίγη ιστορία. Όταν οι Εβραίοι ήρθαν από την Ισπανία, η Θεσσαλονίκη ήταν μικρότερη από ό,τι ήταν έπειτα και ήταν με τείχο. Και σε όλα τα μέρη πεθαίνουν οι άνθρωποι, οι Εβραίοι τότε πήρανε αγόρασαν μια έκταση έξω από το τοίχο και εκεί ήταν το εβραϊκό νεκροταφείο. Με τον καιρό η Θεσσαλονίκη άρχισε να γίνει μεγαλύτερη και δεν μπορούσε να είναι κοντά. Πήγε έπειτα από έπειτα από το νεκροταφείο. Και αυτό δεν τους άρεσε ούτε στους Τούρκους. Αυτό άρχισε από τον καιρό που η Τουρκία ήταν στη Θεσσαλονίκη και έπειτα στους Έλληνες επίσης, διότι έχεις μια πόλη, μεγάλη πόλη, η δεύτερη πόλη της Ελλάδας, και
στο κέντρο της υπάρχει ένα νυχτεροταφείο. Αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Τώρα που ήταν οι Γερμανοί, φαίνεται ότι τους μίλησαν και οι Γερμανοί είπαν να μας δώσετε αυτή την έκταση. Και τότε η κοινότητα δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Είπαν ότι εντάξει, και στο Δεκέμβριο 1942 ήρθαν τράκτορ και όλα τα και δεν άφησαν εκεί μια πέτρα σε μια πέτρα. Δεν υπάρχει πια εκεί τίποτε. Με το καιρό και είναι τώρα το Ελληνικό Πανεπιστήμιο της πόλης. Το Αριστοτέλους. Αριστοτέλους. Και πολλά χρόνια δεν έβαλαν εκεί κανένα σημείο ότι ήταν εβραϊκό. Πριν από 5-6 χρόνια νομίζω είναι εδώ Θεσσαλονικιώτες. Θα σας πω, ίσως γνωρίζετε, πριν από 3 χρόνια ήταν μια άλλη ομάδα και σας είπα για μια καθηγήτρια, η δασκάλα, δεν ξέρω τι ήταν, και ήταν εδώ και από τότε εγώ μου γράφει αυτό κομπιούτερ. Πώς λένε κομπιούτερ στα ελληνικά. Ηλεκτρονικό υπολογιστή. Μάλιστα, Κομπιούτερ. γραφόμαστε στο email. Τη λένε, πώς τη λένε εδώ, Ιωάννα Προδρομίδου. Μήπως τη γνωρίζετε? Ναι, την ξέρουμε. Ξέρετε, αν θα τη δείτε, να σας πείτε. Εγώ ήμουν Ταξιδέψαμε... εκεί, την συνάντησα πριν από κάμουσες μήνες και γνώρισε επίσης την κόρη μου και το γιο μου. Πήγαμε και στο Auschwitz, τώρα τον Απρίλιο. Μάλιστα, αυτή μου έρθει ότι ήταν στο Auschwitz και μου έγραψε. Αυτό ήταν το Δεκέμβριο 1942. Το Ιανουάριο 1943 ήρθε από τη Γερμανία στη Θεσσαλονίκη. Το ξέρετε ότι όταν πήραν την Ελλάδα την διέρεσαν σε 3 περιοχές. Η βουλγαρική περιοχή ήταν η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη. Να πούμε από την Αλβανία και στα νότια, εκτός από τη Κρήτη, τα έδωσαν στους Ιταλούς και οι Γερμανοί άφησαν τη Θεσσαλονίκη και την περιφέρεια. Ήταν εκεί οι Γερμανοί. Και τότε αυτή η επιτροπή ήταν υπεύθυνη για την εξόντωση των Εβραίων της Θεσσαλονίκης και της περιφέρειας. Ήρθαν στο Ιανουάριο και από τότε γρήγορα ήρθαν ένα έπειτα από τον άλλο διατάξεις. Προείπταν, να πούμε, οι Εβραίοι δεν μπορούν να κατοικούν σε όλα τα μέρη της Θεσσαλονίκης. Ήταν 5 μέρες, συνοικίες και 5 ήταν σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Εμείς οι Εβραίοι τα καλούσαμε γκέτο. Γκέτο ήταν στην Ευρώπη πριν από κάμποσα πολλά χρόνια. Έπειτα και ένα γκέτο που γέννηκε, που έγινε γνωστό, ήταν το γκέτο του Βαρώνου Ήρς. Ήταν κοντά στο σταθμό, σιδηροδρομικό σταθμό, το παλιό, τώρα είναι νέο, στο παλιό σιδηροδρομικό σταθμό της Θεσσαλονίκης. Και ήταν για Παρασκευή 151, διάφορα, ήταν 5 ή 6 γκέτο. Εμείς, η οικογένεια μας, κατοικούσαμε τότε
στη μέση της πόλης, στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου, Συγκρού, Μεγάλου Αλεξάνδρου. Κοντά στην Εγνατία. Δεν άκουσα. Κοντά στην Εγνατία δηλαδή. Στην Εγνατία δεν ζούσαν τόσοι, διότι δεν κατοικούσαν εκεί πολλοί άνθρωποι. Εδώ στην οδό Συγκρού, στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου, Βενιζέλου, όλα αυτά τα μέρη ζούσαν εκεί Εβραίοι. Εμείς ζούσαμε σε αυτό το μέρος και είπαν ότι διέταξαν ότι οι Εβραίοι δεν μπορούν πια να πάνε στα σχολεία. Εβραϊκά σχολεία δεν ήταν όλα. Εμείς ήμασταν στα γυμνάσια, δεν μας άφησαν πια. Ευχαριστώ πολύ. Να πάμε στα σχολεία. Έπειτα είπαν ότι πρέπει να βάλουμε σημείο ότι ένα σπίτι κατοικούν Εβραίοι και ένα μαγαζί είναι από Εβραίους. Και έπειτα δεν μας άφηναν να πάμε έξω από τα γκέτο. Κάθε μέρα γινόταν πιο δύσκολη η κατάσταση. Και 15 Μαρτίου 1943 ακούσαμε ότι τη νύχτα εκείνης της μέρας μπήκαν οι Γερμανοί στο γκέτο του Βαρόνου Ις. Ήταν το μόνο γκέτο που το έβαλαν τείχος. Και είπαν τους Εβραίους, πρωτήτερα μας είπαν ότι θα μας πάρουν στην Πολωνία, στη Κρακοβία και αυτό, και αυτοί που οι Γερμανοί ήταν έξυπνοι, ξέραν αυτά τα πράγματα, έδιναν να καταλάβουν ότι εκεί συγκεντρώνουν όλους τους Εβραίους της Ευρώπης και δουλεύουν και όλα καλά, όλες οι οικογένειες, όλα είναι εντάξει. Τι κάνουν πραγματικά δεν ξέραμε. Και αρχίσαμε να ετοιμαστούμε να πάμε στην Πολωνία. Αγοράσαμε ρούχα γιατί ξέραμε ότι είναι κρύο στην Πολωνία και όλα αυτά. Και πήραμε φαγητό, διότι μας είπαν ότι θα μας πάρουν από τη Θεσσαλονίκη και στην Πολωνία δεν θα δώσουν φαγητό στον δρόμο, μόνο νερό. Και ετοιμαστήκαμε. Και όπως είπατε, δηλαδή 5 Μαρτίου 1943 ήρθα στο γκέτο του Βαρόνου Ις, τους είπαν να πάρετε τα πράγματά σας. Πήγανε, ήταν κοντά 300-400 μέτρα από το σταθμό, πήγανε, περπατήσανε εκεί και ανέβηκαν στα βαγόνια. Ήταν βαγόνια κλειστά από ζώα, και όταν ήταν εκεί, όταν όλοι ανεβήκαν, περίπου 3.000 άνθρωποι, έκλεισαν τις πόρτες και το τρένο ξεκίνησε. Έπειτα από 2-3 μέρες πήραν Εβραίους από ένα άλλο γκέτο, τους έβαλαν στο Βαρόνιο και τους έστειλαν. Έτσι κάθε 2-3 μέρες έστειλαν μια αποστολή από τη Θεσσαλονίκη στην Πολωνία. Στο γκέτο μας, όπως σας είπα, κατοικούσαμε στην οδό, το σπίτι μας ήταν στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου το 1979, αυτό. Ήρθαν το απόγευμα, είπαν αύριο το πρωί να πάρετε τα πράγματά σας και να πάτε στο γκέτο του Βαρόνου Ις. Όπως είπα, ο παππούς μου, η οικογένεια κατοικούσαν κοντά, ο παππούς μου είχε πολλούς γνωστούς Έλληνες, χωριάτες και όλους, έφεραν μια αμάξα. Ήρθαν, αυτοί έβαλαν τα πράγματα τους, σε εμάς, βάλαμε εμείς τα πράγματα και οι άλλοι κάτοικοι που κατοικούσαν στην ίδια κατοικία
ήρθαν, ξεχωρίστηκαν, μας είπαν θα συναντηθούμε. Κλείσαμε το σπίτι και πήγαμε πεζή στο Βορονέους. Όταν μπήκαμε μέσα, το Βορονέους είναι μόνο σπίτι ενός πατώματος. Ο θείος μου, που ήταν, ήταν ο παππούς μου, η γιαγιά μου, ο θείος μου, που ήταν αδερφός της μητέρας, η γυναίκα του και ένα παιδί ενός χρόνου, και από εμάς ήμασταν η μητέρα μου, εγώ και η αδερφή μου. Πήγαμε όλοι μαζί, ο θείος μου βρήκε εκεί ένα σπίτι, μπήκαμε μέσα, έφερε στρώματα και ήταν μεσημέρι, φάγαμε και περιμέναμε, ηλεκτρικό δεν υπήρχε και όταν έγινε νύχτα φάγαμε και πήγαμε να κοιμηθούμε. Την άλλη μέρα η γιαγιά μου λέει τι δύσκολα είναι εδώ να κοιμηθούμε στο πάτωμα και το παιδί έκλαιγε όλη τη νύχτα. Γιατί να μείνουμε εδώ πολύ καιρό? Να πάμε στην Πολωνία. Ξέρουμε ότι είναι δύσκολα στον δρόμο, αλλά θα φτάσουμε εκεί, θα είμαστε όλοι ήσυχοι, θα έχουμε που να κατοικούμε γιατί έτσι ήτανε. Έπειτα από 2 μέρες, την 7 Απριλίου 1943, η οικογένεια μας πήγαμε, όταν είπαν ότι είναι τρένο, με άλλους, εκατοντάδες άλλους, πήγαμε στο τρένο, ανεβήκαμε, να δούμε το τρένο ήταν πολύ δύσκολα, έπρεπε γιατί δεν υπήρχαν σκάλες για να ανεβείς, έβγαινες τα πράγματά σου και έπειτα έβαζες στους γέρους, ήταν εκεί άρρωστοι και ένας μεγάλος θόρυβος. Στο τέλος όλοι ήταν στα βαγόνια. Βαγόνι ήταν ίσως 2 φορές αυτό το θάλαμο και είχε σε 2 άκρες είχε ένα μικρό παράθυρο, από εκεί έμπαινε το φως και ο αέρας και επίσης ήταν εκεί σε ένα μέρος, ήταν εκεί, πώς το λένε αυτό, Βαρέλι εννοείται. ένα βαρέλι, επομένως και αυτό ήταν το αποχωρητήριο των ανθρώπων που ήταν σε αυτό το βαγόνι. Ήταν πολύ δύσκολα, αλλά δεν είχαμε τι να κάνουμε, περνούσαν οι μέρες. Την 6η μέρα μας είπαν σήμερα το βράδυ φτάνουμε. Και τότε εκεί στις 6 μέρες, κάθε 2 μέρες το τρένο έμενε σε κάποιο μέρος, άφηναν να πάμε να πάρουμε νερό και αν κανένας πέθανε στον δρόμο τον άφηναν εκεί και την οικογένεια τους έλεγαν να ανεβείτε στο τρένο και πήγανε. Και περίπου στα μεσάνυχτα το τρένο σταμάτησε. Άνοιξαν τις πόρτες, τώρα βλέπουμε μια μεγάλη έκταση φωτισμένη με φώτα σαν τη μέρα και τότε έδωσαν διαταγή, ίσως ήταν και ένας Εβραίος από τους πρώτους εκεί που ήξερε γερμανικά, το πήραν για να μας λέει τι να κάνουμε. Μας είπε όλοι να κατεβείτε και να αφήσετε όλα τα πράγματά σας στα βαγόνια. Αρχίζουμε να κατεβούμε, αλλά ο καθένας πήρε κάτι. Δεν μπορείς να αφήσεις όλα τα πράγματά σου εκεί. Και έπειτα από λίγο καιρό, όταν είμαστε μάτα, ήταν με μεγάλη φασαρία να θέλεις να πάρεις τις γυναίκες, να τις κατεβάσεις.
πολύ δύσκολα, αλλά στο τέλος όλοι ήμασταν στο έδαφος και τότε για πρώτη φορά εγώ και άλλοι είδαν αυτούς τους ανθρώπους που ήταν ντυμένοι με τα με τις, πώς του λένε αυτά, Ρίγες. Στολές. όχι, ήταν Ρίγες. με τις ρίγες, Με τις ρίγες. με τα φορέματα με τις ρίγες. Όταν τους ρωτούσαν κάποιος τι είναι εδώ, δεν απαντούσαν. Αυτοί μπήκαν στα βαγόνια και άρχισαν να ρίχνουν όλα τα πράγματα στο έδαφος, κάτω. Και ο καθένας έλεγε πώς θα φεύγω τα πράγματά μου και ήταν μέσα. Δεν απαντούσαν. Έπειτα από όταν όλοι πια ήμασταν, δεν έδωσαν μια δεύτερη διαταγή, είπανε όλοι πρέπει να κάνουν 4 ομάδες. Μια ομάδα των ιερόντων, μια ομάδα ανδρών που μπορούν να δουλεύουν, να πούμε 16 ως 50 χρονών, ένα τρίτο με γυναίκες που έχουν παιδιά και ιερόντισσες και ένα τέταρτο με γυναίκες που μπορούν να δουλεύουν αλλά είναι χωρίς παιδιά. Αυτό ήταν δύσκολο, διότι ένας που έχει, αυτός η γυναίκα του και τα παιδιά, αυτός πρέπει να πάει σε μια ομάδα και η γυναίκα του με τα παιδιά είναι σε άλλη ομάδα. Ήταν εκεί, δεν ξέρω πώς ένας... Χάος. Μάλιστα. Αλλά στο τέλος οι Γερμανοί είχαν σιγά σιγά, στο τέλος ήταν 4 ομάδες. Εμείς στην οικογένειά μας ήταν βέβαια ότι ο παππούς μου πηγαίνει με τους γέρους, ότι ο θείος μου και εγώ πηγαίνουμε με αυτούς που μπορούν να δουλεύουν, ότι η γιαγιά μου και η θεία μου με το παιδάκι, η μητέρα μου πηγαίνουν στη Τρόη. Και το μόνο που σκεφτήκαμε είναι τι να κάνουμε με την αδελφή. Ήταν 16,5 χρονών τότε. Κάναμε μια συμβούλιο και είπαν γιατί να χωριστούμε, να πάει και αυτή με όλες τις γυναίκες και εκείνη τη στιγμή τη στείλαμε στο θάνατο. Δεν το ξέραμε. Και πού σας είχαν πάει, σε ποιο μέρος? Σε ποιο στρατόπεδο σας είχαν πάει? Σε ποιο μέρος σας είχαν πάει, πού έφτασε? Εμείς στο τέλος ξέραμε ότι ήρθαμε στη σιδηροδρομική στάση της Auschwitz. Μετά το έμαθαν. Η στάση αυτή είναι ως τώρα. Έπειτα οι Γερμανοί έκαναν, όταν εκεί ήταν το τρένο, έπρεπε να έχουν φορτηγά για να βάλουν τις γυναίκες και τους γέρους επάνω και να τους πάρουν στα κρεματόρια και τους αλάμουν στον γαζιό. Αυτό τους έκανε δυσκολίες. Τους έκαναν σιδηροδρομική γραμμή ως μέσα στα κρεματόρια. Όταν εμείς ήρθαμε, δεν υπήρχε ακόμη αυτή η σιδηροδρομική γραμμή. Τότε χωριστήκαμε, οι γυναίκες τις πήραν τους γέρους και το θείο μου και εμένα ήμασταν σε μια ομάδα 500 ανθρώπων. Πήγαμε πεζή 3-4 χιλιόμετρα ήρθαμε σε ένα μέρος που έγραφε εκεί Arbeit macht frei, η δουλειά ελευθερώνει και δεν ξέραμε τι είναι. Ήταν μήπως κανένας από εσάς ήταν στο Auschwitz. Εκεί είναι 28 κτίρια τα Auschwitz. Πέτρινα μπλοκ, τα λένε μπλοκ, 3 οροφών. Μας πήραν στους δρόμους μεταξύ των ΔΕ και μας πήραν στο μπλοκ 1 και 2
μεταξύ των μπλοκ 1 και 2 ήταν και μια μπαράγκα και εκεί ήταν το λουτρό του κάμπου. Μας πήραν εκεί 500 άτομα, ήμασταν έξω από την μπαράγκα και κάθε φορά έμπαινε με ένα γκρουπ 15 συν 20 ανθρώπων και όταν εγώ μπήκα με το θείο μου και τι βλέπουμε, μας λένε να βγάλετε τα ρούχα, να το βάλετε εδώ, ήταν και βαρέλια και μας πήραν τα λεπτά, μας πήραν τα ορολόγια, μας πήραν όλα τα χρυσά πράγματα. Το μόνο που μας άφησαν ήταν τα παπούτσια. Και έπειτα από εκεί ήταν σαν μια, πώς το λένε αυτό, έγραψα εδώ, σαν μια ταινία. Με στάσεις. Σε μια στάση έβγαζες όλα τα πράγματα. Πήγαινες στη δεύτερη στάση, εκεί εξεντινώσαν. Έπειτα, στη τρίτη στάση σου έκοβαν τα μαλλιά, σε όλο το σώμα. Έπειτα έκανες τους. Άλλη στάση σου έκαναν, πώς το λένε αυτό, Το τατού. Τατουάζ. Λέω όχι τατουάζ. Τον αριθμό. Όχι. Τώρα θα σας το πω. Ήξερα ότι είναι λέξεις που δεν θα τα θυμάμαι. Δεν πειράζει. Πείτε το και στη διάρκεια. Ναι, εσείς. Σου βάζω ένα υγρό για να μην... Ένεση. Εμβόλιο. Όχι. Όχι. Μια πόμπα. Απολύμανση. Απολύμανση. Απολύμανση, το βρήκαμε. Λέω, μας έκαναν απολύμανση, πήγαμε, αλλά πράγματι στο τέλος πήγα στο δεύτερο μπλοκ, στην άκρη της καλύβας, μας έριξαν φορέματα και ήταν ένας έβλεπε η μέση, ήξερα, έβλεπε αν είσαι μεγάλος, αν είσαι μικρό και σου έριχνε τα φορέματα, αντιθήκαμε, περιμέναμε, κοιτάζουμε ένας τον άλλον και δεν ξέρουμε πού είμαστε. Πριν από μισή ώρα ήμασταν civils. Και ήμασταν καλαωτημένοι και τώρα δεν είμαστε. Αλλά δεν σε αφήνουν καιρό να σκεφτείς. Άνοιξαν την πόρτα από τη δεύτερη της καλύβας, είπαν να τρέξετε, τρέξαμε ως το μπλοκ 8A. Υπάρχει ως τώρα αυτό το μπλοκ. Το μπλοκ λεγόταν το πρώτο πάτωμα 8, το δεύτερο 8A και ήταν πάνω ένα τρίτο πάτωμα. Μας πήγαν στο δεύτερο πάτωμα, ήταν εκεί μια σάλα ίσως 6 φορές πιο μεγάλη από αυτή, με κρεβάτια 3 οροφών, ξύλινα κρεβάτια, με 3 οροφούς. Είπαμε ο καθένας να μπει σε ένα κρεβάτι. Όλα αυτά δεν τα καταλάβαμε, αλλά τα καταλάβαμε, μας έδερναν. Έλεγαν τίποτα, δεν καταλάβαμε, μπορούσες να νιώσεις τι θέλω. Μπήκαμε στα κρεβάτια και γύρω ρωτούσαν πού είμαστε, τι είναι εδώ πέρα. Κανένας δεν απαντούσε. Στο τέλος όλο ο θάλαμος ήρθαν όλοι, 500 άτομα εκεί και έκλεισαν τα φώτα και είπαν και εγώ άκουγα κοντά μου που ρωτάνε, κανένας δεν έδινε απάντηση, δεν ξέραμε πού είμαστε. Το άλλο το πρωί φωνές είπαν να σηκωθείτε γρήγορα και οι Εβραίοι Έλληνες ήταν Γεροδεμένοι.
Ήταν στο στρατό, δεν μπορούσες να τους κάνεις. Ήταν όταν άρχισαν να τους τραβάνε από το... άρχισαν να αντισταθούν. Όποιος αντισταθούσε, ένα-δύο έπεφταν σε αυτόν 5-6 Γερμανοί. όχι Γερμανοί, ήταν εκεί κρατούμενοι που ήταν κάπου ήταν ο μεγάλος, αλλά είχε πολλούς, ήταν ο Μπλοκάρχης, υπήρχε Μπλοκάρχης, Μπλοκάρχης που είχε άλλους που τον βοηθούσαν. Αυτοί οι βοηθοί, όταν έβλεπαν να κάνει 5-6 πέφτανε σε αυτό, τον δέρναν και αυτός δεν ήρθε πια, δεν κάνει τίποτε. Δεν υπήρχε εκεί, δεν σε άφηναν το περάσαμε στο Auschwitz, λέω. Αυτό σας το είπα, όπως μπορώ. Με τον θείο σας ήσασταν μαζί, με τον θείο σας κοιμηθήκατε δίπλα-δίπλα μαζί. Ήμασταν μαζί. Και ήμασταν σε αυτό το μπλοκ που ήταν το μπλοκ 8A, που όπως είπα υπάρχει ως τώρα, μείναμε εκεί 15 μέρες. Και εκεί ήταν πώς το λένε αυτό, τον κλείνουν ανθρώπους για να μην έφεραν καμιά επιδημία. Καραντίνα. Απομόνωση. Καραντίνα. Ήταν μια καραντίνα και από το άλλο μέρος, εγώ λέω, ήταν όταν πας νέος στρατιώτης σε κάνουν... Καψόνια. Πώς το λένε τους νέους στρατιώτες? Νεοσύλλεκτοι. Φαντάρι, ναι, φαντάρι. Όταν πας στο στρατό, αρχίζουν να σου μαθαίνουν γυμναστική. Βασική εκπαίδευση. Και αυτά τα δύο πράγματα. Και τότε ήμασταν έξω από τα κτίρια, ήταν πολύ κρύο, Απρίλιος είναι κρύο στην Κορονία, και χιόνι επίσης το έβλεπες, και άρχισαν να μας κάνουν να μας λένε ανάπαυση, ασκήσεις γυμναστικές, και εμείς δεν καταλαβαίναμε αυτό. Την πρώτη φορά μας έλεγαν τι πρέπει να κάνουμε, ήταν και ένας που ήξερε ελληνικά και Λατίνο και δεν μας έλεγε, και έπειτα έπρεπε να ξέρεις στις διαταγές τι να κάνεις. Να πας δεξιά, να πας αριστερά, να βγάζεις το μπερέ, και με τα ρούχα έδιναν και ένα μπερέ σε καθένα. Και εκείνη τη μέρα μας πήρανε στο κτίριο και μας έκαναν εδώ το νούμερο, και εγώ ήμουν 114.923. Και επίσης έκαναν έναν αντίγραφο που έγραφαν ποιος είσαι, τι είναι το όνομά σου, και εγώ το αντίγραφο μου έλαβα από το Auschwitz, έγραψα ένα βιβλίο, εκεί είναι η φωτογραφία του, αυτού του γραφείου. Έτσι περνούσαμε εκεί, και να πούμε την αλήθεια, δεν καταλάβαμε πού είμαστε. Και το πρωί κάναμε γυμναστική, ασκήσεις και όλα αυτά. Και το βράδυ οι Έλληνες τραγουδούσαν, εμείς τραγουδούσαν ελληνικά τραγούδια, και ερχόταν επίσης στρατιώτες SS που ήταν γερόντες, ερχόταν να δουν τι είναι αυτοί που είναι εδώ τόσο χαρούμενοι. Και εμείς δεν ήξερα τι είναι. Και τότε, έπειτα από 15 μέρες, έκλεισαν, θα πήραν όλους τους 500 ανθρώπους που είναι εκεί και τους έσυραν σε άλλους κάμπους. Γιατί όταν λέμε Auschwitz, είναι Auschwitz Echad,
είναι το κεντρικό κάμπο και γύρω του έχει κάπου 50-60 άλλους κάμπους και όταν σε κανένα εργοστάσιο ή σε άλλο και εκεί πήγαινουν, παίρνουν τους ανθρώπους και αυτοί δουλεύουν όπου δουλεύουν. Και όλους τους έστειλαν σε άλλους κάμπους και το θείο μου επίσης, εμένα με άφησαν στο Auschwitz. Δεν ξέρω γιατί. Με άφησαν εκεί και τότε ο καθένας στο Auschwitz έπρεπε να δουλεύει. Δεν μπορούσε να είναι ένας που δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, δεν ζει. Και όλοι που δουλέσαν στην ίδια ομάδα, η ομάδα των αυτό που δουλεύουν λεγόταν κομάντο. Και ο επικεφαλής του κομάντου ήταν ο Κάπο. Και είχε, το κομάντο ήταν πιο μεγάλα, πιο μικρά. Και είχε κάποιους ανθρώπους που δεν δούλευαν, αλλά σε έβαζαν εσένα να δουλέψεις. Και αυτοί το έκαναν αυτό διότι ήξεραν ότι αν αυτοί δεν θα μας υποχρεώσουν να δουλέψουν, θα τους βάλουν αυτούς να δουλεύουν και κανένας δεν το ήθελε αυτό το πράγμα. Και τότε με έβαλαν σε ένα κομάντο, δεν θυμάμαι το όνομά του, αλλά ήταν εκεί, έπρεπε με ένα καροτσάκι, με ένα, έπρεπε να το πάω και επειδή στην Πολωνία το έδαφος είναι υγρό, έβαζαν εκεί ξύλα και έπρεπε να πάρεις. Εγώ που ως εκείνη την ημέρα δεν εργάστηκα ποτέ, είχα μόνο στο χέρι μου ένα στυλό, όπως το λένε, τώρα έπρεπε να πάω με αυτό και δεν μπορούσα να μείνω στο ξύλο. Έπρεπε από το ξύλο, έπρεπε να με έδερναν για να το πάω γρήγορα, να το πάρω στο πλοίο. Ήταν πολύ δύσκολα. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Τώρα θα το τι φάγαμε στο Auschwitz το πρωί, έπειτα που σηκωθούν από τα κρεβάτια, έδωναν 1 λίτρο τσάι, το που το λέγαν τσάι ή καφέ, τίποτε άλλο. Και σε παίρνανε στη δουλειά που ήταν έξω από το κάμπο που κατοικούσαμε, σε διάφορα μέρη. Όταν περνούσαμε από την πόρτα ήταν εκεί η ορχήστρα και έπρεπε να πάμε να βαδίζουμε όλοι όπως πρέπει. Μας έδιναν, βγάζαμε τα μπερέ και όλα αυτά και δουλεύαμε ως στο μεσημέρι. Το μεσημέρι μας έδιναν επίσης 1 λίτρο σούπας. Ήταν εκεί, έφεραν το βαρέλι και ένας έφεραν και στο έδωνα. Τότε αυτό, αν σε γνώριζε αυτός που μοιράζει, σου έδινε από κάτω, όπου ήταν να πούμε οι πατάτες και όλα αυτά. Και αν δεν σε γνώριζε, σου έδινε το νερό από το τρώγαμε αυτό και έπειτα δουλεύαμε άλλες 4 ώρες. Τι κουβαλάγατε μες στο καρότσι, τι είχε? Το καρότσι που κουβαλάγατε? Χώμα. Χώμα. Από ένα μέρος στο άλλο, δεν ξέρω τι κάνω. Αυτό δούλευα. Και εκεί έπειτα το βράδυ γυρνούσαμε στο στρατόπεδο, όταν περνούσαμε από την πόρτα μας μετρούσαν και στο μπλόκο που κατοικούσαμε μας έδωναν 1/4 κιλό ψωμί με κάμποσιμα, μαρμελάδα, τυρί, κάποιο τέτοιο και πίσω τσάι ή καφέ και αυτό ήταν όλο. Και εγώ που έγραψα κάμποσα βιβλία και ένα βιβλίο έγραψα στα Λατίνο, μεταφράστηκαν σε άλλες γλώσσες,
στα ελληνικά όχι τόσο. Ένα από τα ποίηματα που έγραφε, πώς τρώγαμε το ψωμί. Έτσι λέγεται, και εκεί ένας έπαιρνε τη μερίδα του και την έτρωγε εκείνη τη στιγμή. Και ήθελε να χορτάει. Άλλοι έπαιρναν, σιγά σιγά έπαιρναν και ίσως άφηναν για την άλλη ημέρα. Να μην τελειώσει. Και εγώ στο τέλος αυτού του βήματος γράφω, εγώ έκανα έτσι και έτσι και έτσι. Πάντα ήμουν πεινασμένος. Ό,τι και να κάνατε, πεινούσατε. Οι άλλοι έτσι. Και το ξέρετε, στο κάμπο από τη δουλειά και από το φαΐ που ήταν όχι τόσο... Σιγά σιγά οι άνθρωποι γινόταν, τους καλούσαν μουζελμάνους. Μουζελμάν ήταν πετσί και κόκαλο. Μουζελμάν. Και όταν ένας ήταν πολύ, δεν τον πηγαίνανε και τον έβαλαν στο θάλαμο παιδιών. Εγώ έπειτα από κάμποσους μήνες που, 2-3 μήνες που δούλευα, είχα εδώ μια μορφόσκοψη εδώ και πήγα όχι στο νοσοκομείο, στο ιατρείο. Μου είπαν, εσύ πρέπει να πας στο νοσοκομείο. Μου έδωσαν την ημερομηνία, πήγα στο νοσοκομείο. Τώρα ξέρω ότι ήταν το μπλοκ 21, διότι έλαβα έγγραφα από το Auschwitz όπου γράφουν τη μέρα, μου έκαναν ποιος ήταν αυτός που... Εξέταση. Όλα γραμμένα για μένα το ξέρω. Όταν μπήκα, με πήρανε, μου έβγαλαν τα ρούχα, μου έδωσαν μία ρόμπα, όπως οι γυναίκες. Έτσι ήταν όλοι οι άρρωστοι στο νοσοκομείο και με έβαλαν σε ένα κρεβάτι, με έδεσαν εδώ από εκεί και άρχισαν να κάνουν εγχείρηση. Με ένα σφυρί και μία σμήλη μου έσπασαν εδώ το κόκαλο. Τότε δεν υπήρχε αντιβιώτικα. Δεν ξέρω. Δεν υπήρχε. Ούτε νάρκωση. Δεν σας είχαν ναρκώσει. Μου έκαναν εδώ για το δέρμα. Αλλά όταν σπάνουν το... Δεν ξέρω. Δεν με νάρκωσαν. Και εγώ φώναζα, κράβγαζα, ό,τι θέλετε, με άκουσαν σε όλο το μπλοκ. Δεν ξέρω πόσο καιρό ήμουνα σε αυτό που μου έκανα. Και έπειτα όταν τελείωσα, με πήραν, με έβαλαν σε ένα κρεβάτι και έμεινα εκεί, δεν ξέρω πόσες μέρες, δεν ξέρω αν μου έδιναν να πιω, δεν μου έδιναν να πιω, κανένας ερχόταν να με κοιτά, δεν ξέρω τίποτα. Και έπειτα από 2-3 μέρες, δεν ξέρω πόσο έμεινα εκεί, σηκώθηκα. Έφαγα, δεν ξέρω, ότι σιγά σιγά και ήμουν στο θάλαμο που ήταν και άλλοι άρρωστοι. Και σε μια στιγμή έρχεται ένας άλλος κρατούμενος και δεν ξέραμε όταν ήσαμε με τα ρούχα, ο καθένας είχε εδώ τον αριθμό και είχε ένα σημείο αν ήταν Εβραίος, αν ήσουν Πολωνός, τι Πολωνός,
αυτό. Ήξερες ποιος είναι ο άνθρωπος. Εδώ στο νοσοκομείο ήμασταν με τη ρόμπα, κανένας δεν ήξερε τίποτε και τότε όταν ήμουν εκεί, δεν ξέρω, κάθεστε εδώ, έρχεται ένας άλλος και αρχίσαμε να μιλάμε. Όχι που βγάζαμε λόγια από το στόμα, διότι αυτός ήταν Πολωνός και εγώ ήμουν Εβραίος Έλληνας. Δεν ξέρω πώς μιλήσαμε, με τα χέρια και σε μια στιγμή όταν αυτός έμαθε ότι είμαι από την Ελλάδα, μου λέει, θέλεις να μου διδάσκεις τα νέα ελληνικά? Εγώ τον κοιτάζω και του λέω, δεν του μιλάω, φαντάζεσαι, εδώ είναι λάγκερ, δεν είναι σχολείο. Τι σε νοιάζει, τι σε νοιάζει, θέλεις? Αφήσαμε κοντά σε ένα τραπέζι, ήταν εκεί το ένα ποτήρι, το είναι νερό, το έλεγα στα ελληνικά. Αυτός ήξερε τα ελληνικά γράμματα και έγραφε. Του έδωσα ένα μάθημα, να πούμε, μισή ώρα, μου δίνει ένα ψωμί, ένα κομμάτι ψωμί. Την άλλη μέρα ένα άλλο μας έφερε ένα βιβλίο με σκίτσα, με φωτογραφίες, του έλεγα αυτό παιδί, αυτό άνθρωπο, δεν ξέρω τι είχε εκεί. Αυτός έγραφε, τελείωσε το δεύτερο μάθημα, μου έδωσε. Δεν ξέρω τι είναι. Με το καιρό έμαθα ότι αυτός είναι ένας μοναχός. Δεν παντρεύονται. Μοναχός. Καλόγερος. Καλόγερος, μάλιστα. Ήταν καλόγερος. Ήξερε αρχαία ελληνικά και ήξερε λατινικά. Ήτανε Πολωνός κατάδικος. Και αυτοί οι Πολωνοί κατάδικοι είχαν το δικαίωμα να λάβουν γράμματα από το σπίτι τους και να παίρνουν πακέτα με τρόφιμα, με όλα πράγματα. Του έδωσα μαθήματα. Έπειτα που βγήκαμε από το νοσοκομείο πήγαινα στο μπλοκ που κατοικούσε και ήταν όλοι Πολωνοί, VIP. Και όταν με έβλεπαν έλεγαν, ο Έλληνας σου έρχεται. Και ένα χρόνο και 3 μήνες του έδινα μαθήματα στα ελληνικά και στο τέλος μπορούσαμε να μιλήσουμε επίσης και κάθε φορά μου έδινε ψωμί, φρούτα, ό,τι είχε. Ήταν μεγάλο πράγμα. Είχατε μάθει και πολωνικά τότε? Όχι, εγώ δεν έμαθα πολωνικά. Αυτός ήξερα αρχαία ελληνικά. Δεν μοιάζουν τα αρχαία ελληνικά με τα νέα ελληνικά, το ξέρετε αυτό. Μάθαμε να μιλάμε νέα ελληνικά. Θα σας πω άλλα. Αυτόν το πήρα σε άλλο κάμπο, κάποτε στο Ιούλιο ή Αύγουστο 1944 και έπειτα από το πόλεμο, εγώ ήμουν στην Πολωνία, τον έψαξα, δεν τον έβρικα. Μου έλεγαν να πεις το όνομα, εγώ δεν ήξερα το όνομα. Έδωσα ένα περίπου με το όνομα, μου είπα μια φορά, δεν υπάρχει τέτοιο όνομα στην Πολωνία. Έπειτα βρήκα 3 ανθρώπους που είχαν το ίδιο επώνυμο. Στο τέλος τον βρήκα. Δεν τον βρήκα προσωπικά, ξέρω. Αυτός σώθηκε από τους κάμπους, γύρισε στην Πολωνία, ήταν επίσης καθηγητής σε ένα, δεν ξέρω, σε τι μία, και τον βρήκα επίσης στο, πώς το λένε, στο κομπιούτερ,
Skype. Google. Στο ίντερνετ. Στο Skype. όχι το Στο Skype. Στο ίντερνετ, αλλά όχι στο Skype. Τον βρήκα εκεί, ξέρω ότι γύρισε στην Πολωνία, ακόμη ήταν εκεί καθηγητής, μάθαινε και στο τέλος του 1984 νομίζω, δεν θυμάμαι καλά, ένα αυτοκίνητο τον σκότωσε. Πώς το λένε αυτό? Ίντερνετ. Wikipedia. Είναι στη Wikipedia. Αυτό ήτανε. Οι Γερμανοί σκότωναν Εβραίους στις εβραϊκές γιορτές. Όταν ήξεραν που είναι οι γιορτές, τους άρεσε να σκοτώνουν Εβραίους. Και εγώ στο Σεπτέμβριο του 1940, όχι 40, του 1943, μάλιστα, στην πρωτοχρονιά, την εβραϊκή πρωτοχρονιά, ήμουνα πάλι στο νοσοκομείο. Άρρωστος. Είχα φορούν. Και την ημέρα της πρωτοχρονιάς μπαίνουν εκεί κάμποση αξιωματικοί SS και λένε όλοι οι Εβραίοι να συναθρηθούν όπου ήταν, που έδιναν στους, πώς το λένε αυτό, σου δίνουν, στους αρρώσους του δίνουν φάρμακα και όλα αυτά. Στο ιατρείο. Φαρμακείο, Όχι φαρμακείο, ήταν στο μπλοκ που ήταν νοσοκομείο, ήταν μια που εκεί έδιναν αυτά. Αποθήκη. Όχι αποθήκη. Σου κοιτάζουν, ήταν και ιατρείο. Στο ιατρείο που ήταν στο θάλαμο, είπαν όλοι οι Εβραίοι να πούνε σε αυτό το άλλο. Πήγαμε εκεί, ήμασταν κάμποση 100 Εβραίοι, ίσως πιο. Όποιος πήγαινε εκεί έπρεπε να βγάζει τη ρόβα του και εκεί ήταν 2-3 SS και ο γιατρός του μπλοκ και σε κοίταζαν εδώ, σε κοίταναν εδώ, σε κοίταναν. Όπως αν είδατε στο κινηματόγραφο από τη δουλειά στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου ήταν οι μαύροι αυτοί που ήταν οι δούλοι τους, γυρίζεις και όταν ήρθε η σειρά μου, πήγα εκεί, έβγαλα τη ρόβα, με κοιτάζουν εδώ, να γυρίσεις, κοίτα. Και στο τέλος παίρνουν την κάρτα μου και τη βάζουν σε ένα μέρος. Ήταν 2 από κάρτες, 2 μέρη. Το ένα ξέραμε είναι αυτούς που θα τους πάνε να τους σκοτώσουν και το άλλο είναι από αυτούς που τους αφήνουν ζωντανούς για την ώρα. Αλλά δεν ξέραμε που έβαλαν την κάρτα σου, εδώ ή εκεί. Δεν ξέρω. Αυτό τελείωσε, έφυγαν οι Γερμανοί αυτοί, οι στρατιώτες και περιμέναμε. Ξέρουμε ότι πρέπει να είναι τίποτα, περνάει 1 μέρα, 2 μέρες, τίποτα. Τη 10η μέρα, που είναι μια άλλη, μια σημαντική γιορτή, εβραϊκή γιορτή, που δεν τρώμε, Το Γιόμ Κιπούρ, όποιος ξέρει πώς το λένε αυτό, εσείς που το ξέρετε το... Είμαι δασκάλα στο Εβραϊκό Σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Γιόμ Κιπούρ, οκ. Όταν ήταν Γιόμ Κιπούρ, τη νύχτα όταν αρχίζουν οι γιορτές, οι εβραϊκές γιορτές αρχίζουν τη νύχτα με την άλλη μέρα, έτσι είναι. Ήρθαν τη νύχτα και είπαν τώρα θα φωνάξουμε αριθμούς ανθρώπων.
όποιος φωνάζουν το όνομά του, θα πάρει τα πράγματά του, θα έρθει σε αυτό το μέρος στη σάλα, θα του δώσουν ενδύματα και θα το πάρουμε στο, πώς το λένε αυτό, τώρα θα σας πω, Απολυμαντήριο. όχι, όταν πώς το λένε, σε παίρνουν σε ένα μέρος να ησυχάσεις. Αναρωτήριο. Καλό ή κακό είναι? Για καλό το λέγανε. Αναρωτήριο, μάλιστα. Κούρα. Και αυτούς που φωνάζουμε, τους βρήκαμε ότι δεν έχουν τόσο πολύ, δεν θα τους βάλουν στο αναρωτήριο. Αλλά όλοι ξέραμε, αναρωτήριο ήταν θάλαμη γαζιών. Αυτό το ξέραμε. Και τότε άρχισαν να λένε τους αριθμούς. Εγώ θέλω να σκεφτείτε ότι εγώ είμαι εκεί, ακούω έναν αριθμό, ξέρω ότι δεν είναι ο δικός μου, ανασένω, μπορώ να πω, μια στιγμή, αλλά δεν ξέρω τι θα είναι. Λέγανε τυχαία τους αριθμούς ή από το 1 ως το 10? Όχι, όχι, εκεί ήταν χιλιάδες. Εγώ σας είπα, ήμουνα με... Στα γερμανικά τους λέγανε. Το προσωπικό αριθμό. Φανταστείτε αυτό. Ακούς έναν αριθμό, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι το δικό σου, αλλά δεν ξέρεις τι θα είναι ο άλλος. Πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Μπορεί να φανταστείτε τον αριθμό μου, δεν το κάλεσα. Και αυτούς που τους φώναζαν ήξεραν ότι θα φωνάζαν. Έκλαιγαν, φώναζαν, αγκαλιαζόταν με άλλους κοντά του. Αλλά στο τέλος δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Πήγαιναν όπου τους είπαν, εκεί τους έδαιναν νέα ρούχα με τις ράγες και πήραν εκείνη τη νύχτα κάμποσους ίσως 80-100 ανθρώπους, όλοι οι Εβραίοι ήταν εκεί, αυτοί που πήραν, και έπειτα ήρθαν φορτηγά, τους βάλανε. Εγώ έπειτα θα σας πω, εγώ είχα φαγητό από το Πολωνό. Εκείνη τη μέρα δεν έφαγα, όπως στο σπίτι, δεν τρώμε αυτή τη μέρα. Και την άλλη πέρα είπα, εγώ δεν μένω πια στο νοσοκομείο. Θέλω να βγω. Πήγα στο μπλοκάρχη, του λέω, ο γιατρός ήταν γιατρός, του λέω, εγώ αισθάνομαι καλύτερα, με κοίταξε, τα φορούγκα ήταν καλύτερα, μπορείς να βγεις. Πώς ένας έβγαινε από το νοσοκομείο? Πήγαινε κάτω, στην αυλή να πούμε, που ήταν σε κάθε μπλοκ, ήταν μια αυλή κοντά, και εκεί ερχότανε SS και διορούσαν πού θα πάει να δουλέψει. Εγώ το ήξερα αυτό, διότι ήμουν 2-3 φορές στο νοσοκομείο. Εν τω μεταξύ, έμαθα, άκουσα, ότι στο Auschwitz ήταν ένα σχολείο κτιστών. Και είπα, εγώ θέλω να μπω στο σχολείο κτιστών, αλλά εγώ μπορώ να πω ό,τι θέλω. Οι SS σου λένε πώς θα πω. Πήγα με άλλους Ρώσους κάτω, ήρθε μια ομάδα από SS, γιατρούς και άρχισαν να κοιτάζουν και λένε πώς θα πας. Στο Auschwitz ήταν ένας νέος, πιο νέος από μένα, από τη Θεσσαλονίκη, που αυτός έμαθε γερμανικά.
και δούλευε σε ένα γραφείο με Γερμανούς αξιωματικούς. Από αυτούς τους αξιωματικούς που σου έβαζαν στις δουλειές. Εγώ του είπα να με στείλεις στο σχολείο κτιστών. Εγώ αυτό το έγραψα σε ένα βιβλίο που έγραψα και αυτός έγραψε ένα βιβλίο και είπε ότι άκουσε ότι του είπα. Και με έβαλαν στο σχολείο κτιστών. Σχολείο κτιστών ήταν ένα μπλοκ, δεν θυμάμαι το 6, ίσως, δεν θυμάμαι. Ήταν το δεύτερο πάτωμα κατοικούσαν και επάνω στο τρίτο πάτωμα ήταν το σχολείο και δεν χτίζαν με μπετόν, αλλά ήταν με τούβλα. Σε έμαθαν πώς να σε βάλεις το τούβλο και αν είναι ένας ήχος με 2 τούβλα, πώς να τα βάζεις και όλα αυτά τα πράγματα. Και δεν πήγαιναμε έξω, μόνο 2 ώρες τη μέρα για να μας μετράνε. Πρωί και βράδυ μας μετρούσαν και έτσι δεν πήγαιναμε, είμαστε όλη τη μέρα. Ήταν από τον Οκτώβριο ως τον Απρίλιο του 1944 ήμουνα σε αυτό το σχολείο και μπορείτε να φανταστείτε ότι ήταν καλό μέρος ήταν εκεί και μας έμαθαν όλα αυτά και τον Απρίλιο 1944 τελειώσαμε να μάθουμε, τελειώσαμε το σχολείο, μας έβαλαν να δουλεύουμε με άλλους κτίστες. Ήταν που κατοικούσαν γύρω από το... δεν ήταν κρατούμενοι, ήταν civil. Πολίτες. Πολωνοί πολίτες που ήταν κτίστες και εμείς τους φέρνουμε νερό και τσεμέντο και τούβλα και όλα αυτά. Και έτσι την εποχή του κρύου μέσα στο σπίτι. Γι' αυτό ίσως τους βοήθησε να σωθώ. Να δείτε πώς περνάνε τα πράγματα. Εγώ μόνος μου σκέφτομαι πώς όλα αυτά είναι. Και έπειτα όταν βγήκαμε αρχίσαμε να ακούμε ότι οι Γερμανοί υποχωρούν από τη Ρωσία. Ακούγαμε ότι υποχωρούν, διότι οι στρατιώτες και οι αξιωματικοί γερμανικοί έπαιρναν εφημερίδες και αν ήσουν κοντά το έβλεπες και το ξέραμε τι γινόταν εκεί. Και έπειτα μια μέρα όταν πήγαινα στη δουλειά που ήμουν με τους κτίστες, έρχεται ένας Σαλονικιός Εβραίος, μου λέει όταν περνάς κοντά στο κάμπο του Auschwitz, ήταν κάμπο γυναικών. Μου λέει όταν περνάς κοντά στο κάμπο είναι εκεί ένα κορίτσι που σε γνωρίζει από τη Θεσσαλονίκη. Δεν ήξερα πώς τη λένε, μου είπε τα όνομα μου, το ξέχασα από τότε και δεν ξέρω πώς αρχίσαμε να γράφουμε ο ένας στον άλλο. Και αυτός που μπορούσε να μπει στο κάμπο των γυναικών, έπαιρνε το γράμμα, το γραμματάκι, το έπαιρνε εκεί και μου έφερνε την απάντηση. Και μια μέρα έλαβα ένα γράμμα και κατάλαβα ότι αυτό το κορίτσι είναι απελπισμένο εκεί, δεν θα βγούμε από εδώ, όλοι μας θα πεθάνουμε, δεν θα είμαστε πια ελεύθεροι ποτέ. Με τις συγγενείς σας είχατε επικοινωνία με την αδερφή σας ή την θεία σας, από το γυναικείο μάθημα? Αυτό είναι οι γυναίκες που τις άφησαν, που δεν τους σκότωσαν. Τώρα θα σας το πω τι με την αδερφή μου. Γράψαμε και όταν
διάβασα, ήξερα ότι είναι απελπισμένη και της έγραψα ένα μην είσαι απελπισμένη, βγούμε από εδώ. Οι Εβραίοι πάντοτε είχαν τους ακόμη χαρακτηρίζοντας. Στο τέλος βγαίνουμε από όλα αυτά, τους έγραψα να θυμάσαι ότι ήταν τι πάθαμε όταν ήμασταν στην Ισπανία. Ήταν τίποτε, σήμερα αν η ιδέα τι ήταν στην Ισπανία, ήταν τίποτε μπροστά σε ό,τι ήταν στη Γερμανία. Το έγραψα, το έδωσα το γραμματάκι, την άλλη μέρα χωρίζει και μου λέει μη ρωτάς. Τι μου έκαναν, μου έψαξαν ένας Γερμανοί στρατιώτες και βρήκαν το γράμμα. Και εκεί ήταν απαγορευμένο να γράφεις. Ήξερα ότι είμαι σε κακή κατάσταση. Και έτσι ήταν έπειτα από 2-3 μέρες με φώναξαν πώς το λένε αυτό. Να παρουσιαστείτε. Για ανάκριση. Όχι. Αναφορά. Μια στιγμή. Να απολογηθείτε. Να μου κάνουν Ανάκριση. όχι ανάκληση. Ανάκριση. Να μπροστά σε ένα judge. Δικαστήριο. Δίκη. Να Να με δικαστείτε. δικάσουν. Ήταν και ένας αξιωματικός SS ότι έγραψα στα ελληνικά του, το μετάφρασαν στα γερμανικά και μου λένε τέτοια πράγματα και μου έδωσε 2 καταδικάσεις, το λένε, 2 τιμωρίες. Ένα 20 πατώματα στο πίσω και μου έβγαλαν από το κομμάντο των κτιστών και με έβγαλαν σε ένα κομμάντο που ήταν κομμάντο πώς το λένε αυτό, όταν δίκη και ποινή γράφει εδώ και εσείς θα με συγχωρείτε, εγώ σας είπα ότι 75 χρόνια δεν μίλησα πολλά τα ελληνικά. Τα θυμάστε όμως πολύ καλά. Τα θυμάστε πολύ καλά. Είναι λόγια που δεν τα ξέρω, που δεν τα θυμάμαι. Και μου έδωσε να με βάλουν σε άλλο κομμάντο που η δουλειά εκεί ήταν πολύ δύσκολη. Τιμωρία, κομμάντο τιμωρίας. Να κουβαλάτε πράγματα δηλαδή. Όχι, να παίρνουμε σε βαγονάκια. Και αυτό ήταν τίποτε. Το πιο χειρότερο ήταν που σε έδερναν. Αυτό ήταν. Και με έβγαλαν. Σας είπα ότι όλοι όσοι ήσαν στο ίδιο κομμάτι κατοικούσαν στο ίδιο μπλοκ. Με έβαλαν από το μπλοκ που κατοικούσα σε μπλοκ αυτού του κομμάτου των... και μία μέρα με κάλεσαν να πάρω τα χτυπήματα. Ήταν Κυριακή. Την Κυριακή δεν δούλευαν στο Auschwitz. Ήταν έτσι. Πήγα στο μπλοκ 11, υπάρχει εκεί, ήταν η φυλακή του στρατοπέδου. Ήταν και άλλοι που έπρεπε να πάρουν, δώσουν τις... περιμέναμε και χαλούσαν έναν και τον έδερναν. Και άκουγες τις χραδιές και ήξερε τι θα γίνει εδώ. Περίμενα, ήρθε η σειρά μου, με πήραν
ήταν εκεί σαν ένα αυτό, εκεί έπαιρες και ήταν δύο από σέδρα, τρακ, με καουτσούκ. Το έκαναμε γρήγορα και λέγανε ότι στα πιο παλιά χρόνια σε έλεγαν με ένα ξύλο τάκ και περίμενα. Τάκ, ήταν πολύ πιο δύσκολα. Εγώ φώναξα, έκραψα, στο τέλος βγήκα έξω, μας έβαλαν κοντά στο τείχος, ήρθε εκεί ένας υποκόμος, μας ήταν δεν έχουμε αίμα ή τίποτα αυτό και μου είπαν να γυρίσεις στο μπλοκ όπου κατοικάς. Μου ήταν δύσκολο να πάω και είπα τι θα κάνω αύριο που πρέπει να πάω στη δουλειά. Δεν ξέρω τι έκανα, δεν το θυμάμαι αυτό. Στο Λάγκερ είναι στρατόπεδο, γνώρισα έναν άλλο μάλλον Εβραίο από τη Θεσσαλονίκη, ήμασταν φίλοι και αυτός δούλευε στο Λάγκερ σε δουλειά στις οικοδομίας, του νερού, όλα αυτά. Του λέω να με βγάλεις από το κομμάτι αυτό. Μου λέει πώς μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν ξέρω πώς να με βγάλεις. Και κατόρθωσε να με βγάλει από αυτό το μπλοκ και με έβαλε σε ένα άλλο, ήμουνα με ένα τζάμι το λένε. Ήταν ένας μόνος τέτοιος στο Λάγκερ που πήγαινε και πήγαινε στα σπίτια των ΕΣΕΣ που κατοικούσαν στο Auschwitz, ήταν και η οικογένεια. Και εγώ ήμουν αυτός ήταν ο μόνος που έκανε αυτή τη δήλωση και εγώ είχα με ένα το τζάμι κουβαλάγατε. Και τα τζάμια τα έβαλα σε ένα και εκεί έπαιρνα με αυτόν τα τζάμια. Και όταν πηγαίναμε σε ένα σπίτι των Γερμανών, οι γυναίκες του μας έλεγαν να μας πάρεις να κάνεις αυτό, το κάναμε και μας δίνανε να φάμε. Το φαγητό ήταν το πιο... Εν τω μεταξύ, ακούσαμε ότι εκενώνουν οι Γερμανοί, υποχωρούν και εκενώνουν στρατόπεδα. Στο τέλος του Ιανουαρίου, όχι, στην αρχή του Ιανουαρίου 45, δεν μας έβαλαν πια στη δουλειά. Ήμασταν όλη τη μέρα στο Λάγκερ και εκεί έσπασαν όπου ήταν φορέματα, ο καθένας πήγαινε, έπαιρνε φαγητό όσο μπορούσες. Δεν υπήρχε πια εκεί χάος. Ήταν εσές εκεί πέρα και δεν ήταν εύκολα, αλλά με ένα τσάντα. Και εκεί ξέρετε ότι στο Auschwitz ήταν παπούτσια με σόλες από ξύλο. Και δεν μπορείς να πας έτσι, δεν μπορείς να πηγαίνεις έτσι, ήταν πολύ δύσκολο. Ο φίλος μου και εγώ πήγαμε, βρήκαμε παπούτσια από το δέρμα, τα αντίσαμε, πήραμε φορέματα και μία μέρα μας είπαν να βγείτε από το στρατόπεδο. Βγήκαμε έξω, περνάσαμε από την πόρτα Αρμπάιν Ματράγαυλα στην άλλη διεύθυνση. Ήταν εκεί πολλοί στρατιώτες, μας πήραν σε ένα χώρο. Ήταν εκεί πολλοί
φυλακισμένοι, κρατούμενοι και σε μια στιγμή μας είπαν να αρχίσετε την πορεία. Και αυτό είναι, τώρα το λένε η πορεία του θανάτου. Και έτσι ήταν Ιανουάριος, 21 Ιανουαρίου 45. Χειμώνας. Πηγαίναμε εκεί, στην αρχή πηγαίναμε καλά. Έπειτα οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να πάνε, να περπατούν. Και όποιος έπεφτε τον σκότωναν στο τουφέκισμα. Εγώ και ο φίλος μου πηγαίναμε, έπειτα από κάποιες ώρες δεν αισθανθήκαμε καλά, ρίξαμε τα πράγματα που είχαμε, μόνο αφήσαμε το φαγητό και έτσι μπορώ να πω πήγαμε 2 μέρες. Τη δεύτερη μέρα εγώ δεν αισθάνθηκα καλά και λέω στο φίλο μου εγώ θα βγω τη σειρά. Μου λέει τρελάθηκες, θα βγεις τη σειρά, δεν ξέρεις που θα σε σκοτώσουν. Δεν μπορώ να πάω, δεν μπορώ να περπατώ. Και σε μια στιγμή λένε οι στρατιώτες, ποιος δεν μπορεί να περπατεί, να βγει από τη σειρά, θα έρθει φορτηγό, θα τους πάρει όπου πρέπει να φτάσουν. Του λέω στο φίλο μου, εγώ πάω εκεί, βγαίνω έξω από τη, μου λέει, όχι, στο Auschwitz ήταν ένα λόγο, λέγανε να μην αρνηθείς και να μην είσαι πώς το λένε αυτός που λέει να μην είσαι εθελοντής και να μην αρνηθείς. Αυτό ήταν το μόνο. Μην είσαι εθελοντής, βγαίνεις από τη σειρά, δεν ξέρεις που θα σε πάρουν. Εγώ είπα, δεν μπορώ να περπατώ, βγήκα από τη σειρά, ήρθε φορτηγό. Αλλά όταν ανεβαίνεις στο φορτηγό δεν ξέρεις που θα φτάσεις στο τέλος. Και εκεί, στο τέλος μας πήραν σε μια σιδηροδρομική στάση που ήταν στο της Πολωνίας και της Τσεχοσλοβακίας. Σύνορα. Στα σύνορα, όπου είχα. Καθίσαμε, περιμέναμε, είδαμε τους άλλους όπως έρχονται, πεζί, ξηρά και δεν μπορούν να πάνε. Όταν όλοι ήρθαν, μας έβαλαν στα βαγόνια, ήταν ανοιχτά βαγόνια, όχι για πράγματα. Και πήγαμε στα βαγόνια, ήταν κρύο, φαγητό δεν έδωνα και δεν μπορούσε τίποτα. Και όταν πέθανε ένας, τον έβαζαν στο βαγόνι, τον άφηναν σε μια γωνιά και αν κανένας νόμιζε ότι τα ρούχα αυτό που πέθανε είναι καλύτερα από τα δικά του, πήγαινε και του έβρανε τα ρούχα και έβαζε τα ρούχα εκείνο που πέθανε. Είμαστε 3 μέρες, την 25 Ιανουαρίου 45 φτάσαμε στο κάμπ του Μάτχαουζεν στην Αυστρία. Το κάμπο του Μάτχαουζεν ήταν όπως το Auschwitz, ήταν κεντρικό και είχε άλλους κάμπους. Πήγαμε μας πήραν μέσα, εκεί η κατάσταση ήταν πολύ κακή, διότι κάθε κάμπος μπορούσε να περιλαμβάνει, να πούμε, 10.000 ανθρώπους. Αλλά τώρα υποχωρούσαν σε αυτό το κάμπο, ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι. Δεν ήταν κρεβάτια, έπρεπε να κοιμάσαι στο δάπεδο και όλα αυτά. Και το φαγητό ήταν πολύ λίγο από πρώτα, διότι αυτοί που σε έδιναν το φαγητό έπαιρναν και έτρωγαν ένα μέρος από αυτό. Ήταν πολύ. Έπειτα από καμούσες μέρες με πήραν εμένα
σε ένα άλλο στρατόπεδο που λεγόταν Μέλκ. Μέλκ είναι μια πόλη 80 χιλιομετρών δυτικά από τη Βιέννη και με έβαλαν εκεί να δουλεύω σε ένα τουνέλ. Η σφυρί αυτό, πώς το λέμε, αέρος. Κομπρεσέρ. Εκεί ήταν ένα εργοστάσιο οπλών και το έκαναν μεγάλο και έκαναν νέα τουνέλια να μπορούν. Εκεί η κατάσταση ήταν πολύ χειρότερη, δεν υπήρχαν πια μπλοκ, ήταν μόνο σκηνές, ζούσαμε, δεν μπορούσε να λουθράζεις, δεν μπορούσε. Και ήτανε, πώς το λένε αυτό, ψήρες. Αρχίσαμε να έχουμε ψήρες, ήταν δύσκολο. Έπειτα από 2 μήνες οι Ρώσοι ήρθαν πιο κοντά από το Λάγκερ, μας πήραν εκεί στο Δουνάβι με καραβάκια 2-3 μέρες, στο Λίντς, εκεί στο Λίντς, μια άλλη πόλη. 4 μέρες πήγαμε δεύτερη πορεία Κανάδα. Εδώ όταν... טוב, אז אני... כמה? ועוד בטח עוד ירצו להצטלם איתך וזה, אתה יודע. כמה? אתה כבר ב10 דקות מאחר, אז עוד כמה דקות תסיים. אוקיי. μας πήραν εκεί, στο Λίντς και πήγαμε 4 μέρες μια άλλη πορεία, αλλά εδώ όποιος δεν μπορούσε να πάει δεν τον σκότωναν, ήταν Αυστρία, σαν Γερμανία ίσως, δεν ξέρω, δεν τον σκότωναν, τον άφηνα εκεί, θα πεθάνει. Μας πήραν στο Μέλκ, τώρα σε αυτό το κάμπο Έμπενζε, και εκεί η κατάσταση ήταν πάρα πολύ χειρότερη και με έβαλαν να δουλέψω σε ένα σταθμό που το βομβάρδισαν και από τα βαγόνια παίρναμε έξω τα πράγματα. Όταν ήταν εκεί κάτι που μπορούμε να φάμε, παίρναμε, το βάζαμε στο στόμα. Και μπορώ να σας πω ότι σε αυτό το μέρος εγώ έφαγα καρβούνιο των ατμομηχανών. Κάρβουνο. Ήταν, όχι το, αλλά με έκανε... Στομαχιά. Κάρβουνο δίνουν όταν έχεις διαρρία. Και αυτό έκανε... Έπειτα άρχισα να φουσκώνω. Ήταν μουσουλμαν που ήταν έτσι και κόκαλο, αλλά ήταν άλλοι φούσκωναν. Εγώ ήμουν ένας που φούσκωνα. Είχα διάρρεια και 1000 πράγματα, δεν μπορώ να τα πω. Και μια μέρα δεν μας έβγαλαν σε δουλειά. Ήμασταν στις Καλύβες, έρχεται ένας κρατούμενος VIP, ήταν ντυμένος με ρούχα, με ρίγες, ωραία, και μας λέει, αν θα είναι το απέλ πότε μας μετρούσαν, θα είναι απέλ, το αρχηγός του κάμπου θα σας πει να μπείτε στα τουνέλια που είναι κοντά στο κάμπο, να πείτε δεν θέλουμε. Τρελάθηκες, αυτά μπορείς να πεις σε έναν SS δεν θέλω, το δεν άκουσε. Το είπε και έφυγε. Έτσι την άλλη μέρα κάλεσαν να κάνουμε το απέλατε, να μας μετρήσουν και ήρθε ο αρχηγός του κάμπου, SS και άλλοι αξιωματικοί και στρατιώτες, όλοι οπλισμένοι, και λέει ο αρχηγός
Σαντάμ. Αποφασίσαμε να σας βάλουμε στα χέρια των Αμερικανών. Μπορείτε να φανταστείτε, τσάκουλα μου, φωνάζουν, και εκεί ήταν άνθρωποι που ήταν μισό νεκροί. Όλοι. Αλλά μπορεί να είναι κανονισμοί ή να έρθουν αεροπλάνα. Αυτό σας λέμε να πάτε στα τουνέλια που είναι κοντά στο κάμπο. Και τότε όλοι εκεί είπαν, δεν θέλουμε. Ήταν ένα πράγμα που δεν μπορείς να φανταστείς. Να πεις, να αρνιέσαι να εσέσαι, δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα στον κόσμο. Αυτοί άκουσαν, πήραν τα όπλα του σχέδιου. Δεν έκαναν τίποτα. Έπειτα από κάμποσες ώρες είδαμε ότι δεν υπήρχαν πια SS στρατιώτες που φύλαγαν, έβαλαν εκεί ανθρώπους από την πόλη του Κοντινή. Έπαιζε, ήταν μια πόλη επίσης. Απόγευμα εγώ ακούω κραυγές, τρέχουν, βγαίνουν από το καλύβα μου, όλοι τρέχουν. Βλέπω τι είναι αυτό, κοντά στο λάγκερ των κρατουμένων ήταν και το λάγκερ, να πούμε, των στρατιωτών. Εκεί ήταν όλα τα καλά του κόσμου, φαγητό, ρούχα, ό,τι θέλεις. Όλοι τρέχανε εκεί και εγώ έτρεξα εκεί. Μπήκαμε στη κουζίνα, σε όλο ό,τι βλέπαμε, βάζαμε στο στόμα. Τελείωσαν τα πράγματα, ο καθένας γύρισε στη σκηνή του, στην παράγκα του. Τη Λάιλα, τη νύχτα, ακούσαμε εκρήξεις. Ήταν σε αυτά τα τουνέλια που μας είπαν αν θέλουμε να μπούμε, ήταν εκρήξεις. Καταλάβαμε ότι ως την τελευταία στιγμή δεν ήθελαν να βγούμε από εκεί ζωντανοί. Το άλλο πρωί όλοι οι κρατούμενοι πήγαν όποιος μπορούσε να πάει, ώστε τον έσαιρναν στη πλατεία που ήταν κοντά στην είσοδο του κάμπου και περιμέναμε. Ήταν και ένας που δεν μπορεί να πάει, και ένας που σε κάτω κάθεται, δεν μπορεί να κάνει τίποτα και περιμέναμε και στο μεσημέρι, έπειτα από το μεσημέρι μπήκαν 3 αμερικάνικα τάγκ. Ξέραμε ότι είμαστε ελεύθεροι. Τότε ο καθένας τρέτρεχε, άγγιζε στο τάγκ, να είναι βέβαιος ότι είναι τάγκ. Και όποιος δεν μπορούσε να πάει τον έσαιρναν σιγά σιγά και γύρω από άρχισαν να συγκεντρώνονται Γάλλοι, οι Έλληνες. Ήταν επίσης τώρα σε αυτό το κάμπο που ήταν και οι χριστιανοί Έλληνες που τους έφεραν από την Ελλάδα και Έλληνες, Πόλωνοι, ο καθένας. Να σας πω, σε ένα τάγκ στην αντένα, το λένε αντένα. Κεραία. Στην Κεραία ήταν ένα μικρό, μια σημαία ελληνική. Ο αρχηγός αυτού του τάγκ ήταν από μια ελληνική οικογένεια που ζούσε τώρα στην Αμερική. Ήταν στο στρατό. Πήγαμε γύρω, όλοι οι Έλληνες αρχίσαμε να μιλάμε, και έπειτα συγκεντρώθημε άλλοι και αρχίσαμε να τραγουδάμε τον ύμνο της ελευθερίας, τον εθνικό ύμνο. Τώρα αυτό είναι. Πολλά πράγματα δεν μπορούσα να σας πω.
Ξέχασα κάμωσες λέξεις, τίποτα να κάνω. Και τώρα, αν έχετε ερωτήσεις, ρωτάτε.